Γεια σας gamers! Άγγις εδώ και σήμερα παίζουμε GTA San Andreas. Λοιπόν εδώ πέρα κοιτάω την κοπέλα, αυτή λέει εκεί πέρα που περπατάει. Γεια σου κοπέλα! Καλείς εδώ. Μπάτσος! Θα ακολουθήσω. Ντάι μωρή! Ντάι μωρή! Μαλαφάκερ! Έτσι. Τώρα θα πάω στο CJ. Την αποστολή. Για να δούμε τι είναι αυτό. 555 way tip. Έλα, ποιος είναι? Εγώ είμαι CJ. Τι θέλεις? Θέλω να κάνω μια αποστολή μαζί σου, Σίζαρ. Ωραία, θα σε περιμένω σε ένα σημείο. Αλλά προσοχή, είναι κάτι σε αυτό το σημείο. Τι είναι? Δεν ξέρω. Είπες να πάρεις τον κερανό και να πετάξει έναν άνθρωπο. Ναι, ναι. Λοιπόν, τώρα σε περιμένω ή εκεί ή θα κάνεις την αποστολή με τον γερανό. Εντάξει, τύπε. Τι θες εδώ ρε? Λοιπόν, το έκλεισε επειδή δεν του φώναξα. Πάω. Και με... Κάτσε. Bank of Hotel. Λοιπόν, κάτι είναι αυτή. Για να δω τι είναι. Μάλλον κάτι δεν περιμένω, δεν ξέρω. Η κοπέλα με κυνηγάει για να μου πάρει το αμάξι, ξέφυγα. Τι δεν κάνω στο hotel? Λοιπόν, δεν ξέρω. Μάλλον λέει κάτι που πρέπει να πάρω αυτοκίνητο και δεν πρέπει να το ταρακάρω. Μάλλον. Αν είναι αυτή η κολαποστολή που δεν πρέπει να ταρακάρω καθόλου, δεν θα τα καταφέρω. Ή μπορεί και θα τα καταφέρω, δεν ξέρω. Hey κοπέλα. Guys, νομίζω η κολαποστολή είναι που πρέπει να με ταρακέρνει. Νομίζω. Για να δούμε. Λοιπόν, τώρα περιμένω τα αμάξια για να τα πάρουμε. Ναι ρε φίλε, ναι. Ναι, τώρα περιμένω. Τώρα περιμένω τον κακό. Περιμένω τον κακό ή τον κυνηγά? Τον κυνηγά. Του λέω ακολουθώ βασικά. Καν δεν είναι εδώ. Take me! Και μου το έκανε αυτό ρε! Εγώ! Θα πεθάνεις! Ποιος εσύ! Όχι έτσι είμαι! Τώρα you will die motherfucker! Τολμάς και ακουμπάς το αυτοκίνητο! Bye! Ορίστε! Τέλεια, τώρα εγώ είμαι ο τύπος. Και θα το παίξω ο τύπος χωρίς πιστόλι. Τέλεια! Σκότωσα τον τυπά και του πήρα τη στολή. Τέλειο! Αυτό μου άρεσε. Τώρα θα σταματήσω να μου καταλάβουν οι άλλοι. Γεια σας guys! Γεια σου φίλε μου! Λοιπόν, τώρα περιμένω αυτό το αμάξι να έρθει και να το πέσει εκεί που θέλει. Εκεί που θέλει. Εμείς θα παίρνουμε τα αμάξια. Εντάξει. Κάτσε, εσύ δεν ήσουν εκείνος που... Γιατί πήγε στο γκαράζ? Για να αφήσω το αμάξι. Γιατί έχει σιδεροχρωσιά. Την πήρα έτσι. Εντάξει. Έφερε ένα αμάξι. Πάω. Άντε πάει παιδιά. Bye φίλε μου. Bye φίλε μου. Έφυγε ο... Τι είπες? Τίποτα. Τι θέλεις εσύ? Θέλω να σου πω ότι εσύ είσαι κάποιος που καν δεν σε ξέρει. Κι άλλος ήρθε. Το ξέρω. Άντε πάω κι εγώ.
Τα λέμε εκεί πέρα. Πού θα πάμε, θα δεις. Άντε bye, τα λέμε. Bye φίλε μου. Bye, my friend. Που δεν είναι. Τελεία, θα κάνει 2 τυπάδες. Και τώρα περιμένω το δικό μου αμάξι. Τέλεια. Μάξι. Που μίλαγα με τον τύπο. Τώρα περιμένω το αμάξι μου. Πού είναι? Γιατί αργεί? Πού είναι? Πάρα πολύ αργή. Ούτε άτομα δεν μπορώ να σκοτώσω. Γιατί θα χάσω την αποστολή. Αυτό είναι! Πού έρχεται τώρα? Ναι! Αυτό είναι! Ορίστε, πάρε κι εσύ. Δικό μου είναι, ναι, πάρ' το. Εντάξει, ευχαριστώ. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάω στο γκαράζ. Χωρίς καλό damage. Νομίζω. Προσέχω κιόλας. Γιατί σε 2 λεπτά πρέπει να είμαι εκεί. Τώρα εντάξει, θα τα καταφέρω. Αν δεν προσέχουν και οι άλλοι. Τώρα. Εγώ προλαβαίνω να πάω. Του πήρα τη στολή του άλλου. Και νομίζω ότι τώρα πάω στον γκαράζ του Σίζαρ. Μάλλον για να φτιάξω τα μάξι. Και δεν πρέπει να το ταρακάρω. Και σε 1 λεπτό πρέπει να είμαι εκεί. Έλα, φτιάξω. Εντάξει. Τώρα μου δίνει άλλα 1 λεπτό. Με ταρακέλετε γαμώτο! Ας ταράκαρες, τώρα θα δεις. Sorry μπάτσι. Ξαναπάω. Αλλά αυτή η αποστολή δύσκολη, αλλά θα την καταφέρω. Όλο άνθρωποι! Με ταρακέρνετε! Τώρα κοιτάει και αστυνομία. Πω. Τι κάνω τώρα? Έφυγε η αστυνομία. Αυτό είναι καλό. Ο τύπος που με πήρε στο τηλέφωνο δεν με πήρε, αλλά δεν του μίλησα. Που αυτή η αποστολή είναι δύσκολη. Δεν θα τα καταφέρω. Πάει ο άνθρωπος. Μου θέλει 2 λεπτά για να πάω εκεί, αλλά είναι πολύ λίγος χρόνος. Πω. Και κόλλησε το αμάξι. Εδώ. Μάλιστα έχει και δρόμο εδώ. Ωραία. Το ξεμπλόκαρα. Ωραία. Λοιπόν, γεια σου φίλε μου. Γεια. Τι έγινε? Θέλω να πάρω αυτό εδώ το αμάξι. Πάρ' το. Λοιπόν, το ακολουθάω αυτό με την αμαξάρα. Χωρίς να τον ταρακάρω. Πάει στο γκαράζ αυτός. Νομίζω λαγκάρει.
Να το. Όχι! Ωραία, αυτό έχεις εσύ. Ωραία, ας ξεφύγω. Όχι! Motherfucker! Ορίστε! Που νόμιζα ότι θα ξεφύγεις. Του παίρνω την εμφάνιση. Τέλειο! Και τον άφησα με το εσώρουχο. Και τώρα πάω να περιμένω τους άλλους. Εντάξει, τώρα αυτοί θα έρθουν πάλι. Μπορείς να περιμένεις? Ναι, μπορώ. Λοιπόν, εντάξει. Δεν πρόλαβες τον άλλο να πας σε 2 λεπτά. Ναι, δεν πρόλαβα. Γιατί? Δεν πρόλαβα με τα ράκαρα. Καλά, δεν πειράζει. Θα σε περιμένουμε ξανά και πρέπει να είσαι εκεί σε 2 λεπτά πάλι. Νομίζω. Ναι, ναι. Επίσης έρχεται ένα αμάξι και λέω το δικό μου. Το δικό σου? Ναι, το δικό μου. Λοιπόν, τώρα πάω να φύγω. Bye. Bye φίλε μου. Bye. Έφυγε ο του πας. Τώρα με σε 2 μείναμε. Ναι. Ήρθε το δικό μου αμάξι. Λοιπόν, εσένα σε καλωσορίζω, φεύγω. Αντί bye, σε περιμένω, εκεί πέρα που θα πάμε. Εντάξει. Bye. Λοιπόν, τώρα περιμένω το δικό μου αμάξι. Πού είναι? Πρέπει να είμαι εκεί και σε 2 λεπτά κιόλας. Ποιος είναι με δρόμο για να πάω, ποιος είναι? Να πάω εκεί και να πάω κατευθείαν, ωραία. Το βρήκα. Πού είναι το δικό μου αμάξι? Να το! Αυτό είναι. Ναι, αυτό είναι. Ωραία. Εσύ, εκεί πέρα, πάρε αυτό το αμάξι. Εντάξει φίλε μου. Και πρέπει να πάω εκεί πέρα πάλι σε 2 λεπτά. Και πρέπει μάλλον να μην τα ρακέρνω. Γιατί καθυστερώ. Γάμο το φανάρι σου. Με τα ρακέρνετε τώρα άνθρωποι. Γιατί θα χάσετε την αποστολή πάλι. Αλλά είναι βράδυ. Γάμο το σου. Ορίστε, χάνω χρόνο. Γάμο το φανάρι σου. Και τώρα θα το φτιάξω και θα προσέχω. Θα προσέχετε άνθρωποι, γιατί θα χάσω. Και θα προσέχω και τους μπάτσους. Εγώ θα χάσω πάλι. Λοιπόν, όχι, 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 δεν τώρα καρέ, η φαντασία σου ήταν, έτσι. Ναι, τέλειο. Αλλά το πάω εκεί πέρα ξανά. Και σε 1 λεπτό πρέπει να είμαι εκεί. Όχι, όχι, απρόσεκτος. Θα πάμε εκεί. Ναι το. Όχι, προσοχή άνθρωποι. Δεν θέλω να χάσω πάλι. Λοιπόν, έφτασα. Τώρα πρέπει να παρκάρω εκεί το αμάξι. Λοιπόν, το πάρκαρα. Τώρα πάω πάνω.
σου το έφερες? Ναι, το έφερα. Ωραίος. Τώρα πάω εκεί πέρα. Λοιπόν, τώρα που πήρες το αμάξι στο γκαράζ, θέλω να δεις κάτι. Τι να δω, το αμάξι αυτό. Ακίνητη! Έκλεψες αμάξι! Τώρα παιδί τι να πάθεις! Όχι! Για να μάθεις! Έτσι, τι έκλεψε ρε, τι έκλεψες! Τίποτα! Τώρα θα πάω φυλακή! Δεν έχει κλέψει τίποτα. Ασφαλώς είναι, αλλά έχει κλέψει. Δεν έχω κλέψει! Δεν έχεις κλέψει! Πάρ' το! Λοιπόν, φεύγω από εδώ. Τέλειο! Ο τύπος έφαγε ξύλο. Τέλειο! Σου κλέβω το αμάξι, φίλε μου, για να πάω σπίτι. Μάλλον φίλοι μου. Του βάρεσε ο μπάτσος τον άνθρωπο. Πάντως καλά του κάνε. Τέλεια! Γάμο το αμάξι σου! Με ταρακέρνει συνέχεια. Κάθε φορά με ταρακέρνει. Και σπάω το αμάξι που έχω στο γκαράζ. Έτσι. Το βενζινάδικο που μου έδωσε ο Σίζα. Και να πηγαίνω εκεί, όποτε έχω μακρινές αποστολές. Πολύ εντάξει. What the fuck! Έλα, δεν θα πάω να κυνηγήσω κακό. Σου είπα και στο άλλο επεισόδιο ρε! Όχι! No! Εντάξει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like αν σας άρεσε ή ένα dislike αν δεν σας άρεσε. Καλή συνέχεια.